Σε εξέλιξη βρίσκονται οι γεωπολιτικές εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, με νέες πληροφορίες να προκαλούν ανησυχία στη διεθνή κοινότητα. Το Ιράν φέρεται να εκτόξευσε πύραυλο μεγάλου βεληνικούς για πρώτη φορά από την έναρξη της επιχείρησης Rising Lion το 2025. Σύμφωνα με διαθέσιμες πληροφορίες, ο πύραυλος έχει εμβέλεια περίπου 4.000 χιλιομέτρων, γεγονός που θεωρητικά θέτει εντός ακτίνας πλήγματος χώρες σε Ευρώπη, Ασία και Αφρική. Κατά την επιχείρηση Rising Lion, οι Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις είχαν δηλώσει ότι το Ιράν επιδιώκει την ανάπτυξη πυραυλικών συστημάτων με ανάλογη εμβέλεια, κάτι που και η Τεχεράνη είχε απορρίψει εκείνη την περίοδο. Με τις συγκεκριμένες δυνατότητες, στόχοι όπως το Λονδίνο, το Παρίσι και το Βερολίνο θα μπορούσαν να βρεθούν εντός εμβέλειας. Παράλληλα, γίνεται λόγος για αυξημένη στρατιωτική δραστηριότητα και για επιθέσεις σε χώρες της περιοχής, με την κατάσταση να χαρακτηρίζεται κλιμακούμενη. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Μαρκ Ρούτε, δεν επιβεβαίωσε τη δυνατότητα του Ιράν να πλήξει ευρωπαϊκές πόλεις. Προειδοποίησε όμως ότι βρίσκεται πολύ κοντά στην απόκτηση της ικανότητας να βομβαρδίζει ευρωπαϊκές πόλεις. Η ευρύτερη εικόνα παραμένει ρευστή, με τις γεωπολιτικές εντάσεις στη Μέση Ανατολή να βρίσκονται σε εξέλιξη.